What the fuck! Μαλάκα, τι γίνεται! Μαλάκα, τι... What the fuck! Ай, μαλάκα! Τι βλέπω, μαλάκα! Τι βλέπω! Δεν μπορώ... Τζάμπα το φέρνεις, μπρο, άμα δεις αυτή η κατάσταση βρίσκεται το καρτάκι. Πού είναι? Τέσσερα αριστερά. Είναι... Ας το κάνω. Είναι... Ναι. Πού το? Μαλάκα, δεν ξέρω τι εννοείς ρε φίλε, μεγάλωσε πόδι. Μπορώ. Γεια σου. Μαλάκα, απλά άστα, μαλάκα δεν σε πετάει. Μαλάκα, είναι ένα πόδι και προπερπατάει μαλακία, δεν το πιστεύω. Απλά να το βάλουμε γιατί δεν φαίνεται να... Μαλάκα, δεν σε μόνο του κουνιέται. Εξηγείς αναζήτητο. Δεν στο μαλάκα, δεν σε στόιν. Ωχ, μαλάκα. Μαλάκα μου. Μαλάκα, δεν σου κάνω πλάκα, μόνο του πήγαινε, δεν το κουνήσαμε καν εμείς.